Μαζί μας ο προπονητής ΑΕΚ Φυσιάς, ο κύριος Καλοπίτας, coach, μια ομάδα που στάθηκε πολύ καλά μες στο γήπεδο δική σας. Νομίζω ότι στο δεύτερο ημίχρονο κυνηγήσατε το αποτέλεσμα, ωστόσο τι έπαιξε ρόλο κατά την προσωπική σας άποψη και τελικά δεν πήρατε αυτό που θέλατε σήμερα? Καταρχάς να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα της Θιέλλας, ήταν δίκαιη η νίκη της. Όσον αφορά τη δική μας ομάδα και το παιχνίδι, έτσι όπως εξελίχθηκε και στην αρχή του παιχνιδιού, ενώ θεωρώ ότι λίγο έτσι, τα πρώτα λεπτά λίγο που απειληθήκαμε, ισορροπήσαμε το παιχνίδι και τον γκολ νομίζω το δεχτήκαμε, θα έλεγα, κόντρα στη ροή. Όχι ότι απειλούσαμε, αλλά είχαμε έτσι, τον έλεγχο του παιχνιδιού, δεν είχαμε καταφέραμε να ισορροπήσουμε δηλαδή, το παιχνίδι. Προσπαθήσαμε να αντιδράσουμε. Στο πρώτο ημίχρονο η εικόνα μας δεν ήταν τόσο καλή όσο θα θέλαμε. Στο δεύτερο ημίχρονο όμως, όπως είπατε, νομίζω ότι ελέγξαμε καλά το παιχνίδι και στην κατοχή της μπάλας ήμασταν καλοί. Στις δύο ευκαιρίες που παρουσιάστηκαν δεν καταφέραμε να βάλουμε γκολ. Από εκεί και πέρα, όταν δεχτήκαμε και το δεύτερο γκολ, νομίζω ότι τελείωσε ουσιαστικά το παιχνίδι. Κοιτάξτε, είναι πολύ νωρίς για τη σεζόν και στις δύο τις ομάδες και σε εμάς και στη Θιέλλα λείπανε ποδοσφαιριστές, πόσο σε εμάς που το ρόστερ σίγουρα είναι μια κατηγορία πιο κάτω, παίζει ρόλο πάντα, δεν έχει τόσο βάθος αυτή τη στιγμή και όταν σου λείπουν και παίχτες βασικοί σου κάνουν το έργο πιο δύσκολο. Θα ήθελα να δώσω όμως συγχαρητήρια στους παίχτες γιατί στη φάση που είμαστε εγώ μπορώ να βγάλω κάποια συμπεράσματα. Κρατάμε και τα θετικά και τα αρνητικά. Πάνω στα θετικά προσπαθούμε να συνεχίσουμε να κρατηθούμε σε αυτό το επίπεδο και στα αρνητικά να τα βελτιώσουμε. Νομίζω ότι ήταν ένα καλό παιχνίδι για εμάς τους προπονητές να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Όσον αφορά το θεσμό, νομίζω ότι δεν είναι και το καλύτερο να μπορούν να ξεκινάνε στους θεσμούς και να μην έχουν δικαίωμα να παίξουν κάποιοι ποδοσφαιριστές που ανήκουν στις ομάδες. Αυτό ήταν ένα μελανό σημείο, θα λέγαμε. Ο στόχος της Κηφισιάς είναι πάντα ο πρωταθλητισμός. Μετά από χρόνια αγωνίζεται και πάλι στο τοπικό, να υποθέσω ότι φέτος η ομάδα θα κυνηγήσει την άνοδο, έτσι? Σίγουρα πρωταθλητισμό θα κάνουμε. Το έχουμε ξαναπεί όμως ότι και εμένα προσωπικά δεν μου αρέσουν τα μεγάλα λόγια. Ο στόχος μας είναι να μπαίνουμε σε κάθε παιχνίδι και να κερδίζουμε, να προσπαθούμε να έρθει νίκη σε κάθε παιχνίδι. Αυτό σημαίνει πρωταθλητισμός για μένα. Τώρα από εκεί και πέρα το πού θα φτάσει η ομάδα θα το δούμε. Αλλά η ομάδα έχει χτιστεί, είναι πολύ χαμηλός ο μέσος όρος ηλικίας της ομάδας που υπάρχει. Σίγουρα πιστεύω ότι μία με δύο προστίκες μπορεί να γίνουν στην ομάδα δηλαδή για το επόμενο διάστημα, έτσι ώστε να παρουσιαστούμε έτοιμοι, που κυρίως ο στόχος, όπως είπατε, είναι το πρωτάθλημα στην Αθήνα. Σας ευχαριστούμε πολύ και να ευχηθούμε τα καλύτερα. Να είστε καλά.